Αρχήν να σχολιάσουμε τις κάρτες που είδαμε λέγοντας ότι στο δημοκρατικό συναγερμό διατηρούμε τον πύχη της προσδοκίας μας ψηλά. Πιστεύω ότι τα απόψινά αποτελέσματα επιτρέπουν να νιώθουμε ότι μέχρι την ημέρα των εκλογών θα επαναληφθεί εκείνο που έγινε στις προηγούμενες δύο εκλογικές αναμετρήσεις και τελικά και οι προβληματιζόμενοι ψηφοφόροι μας, και εμάς οι ψηφοφόροι μας είναι προβληματιζόμενοι μέχρι την τελευταία στιγμή, και εκείνοι που δηλώνουν αποχή και εκείνοι που έχουν πρόθεση να χρησιμοποιήσουν ψήφο διαμαρτυρίας, θα δουν την επιτακτική ανάγκη να υπάρχει μια δυνατή αντιπολίτευση σε αυτόν τον τόπο, να μην μετατραπεί ο ψήφος τους όλους αυτούς σε ψήφων λευκής επιταγής, για να μπορεί όσο πιο δυνατή είναι η αντιπολίτευση να είναι πιο δυνατή η δημοκρατία και να είναι πιο προσεκτική, πιο συγκαταβατική, πιο συμπονετική, ο λιγότερο αυταρχική η διακυβέρνηση του τόπου. Αυτός είναι ο ρόλος της αντιπολίτευσης. Είναι φανερόν, κατέστη φανερόν όλους αυτούς τους μήνες και από τις ερωτήσεις που μου έχει υποβάλει ο φίλος μου, ο αγαπητός μου φίλος ο Αντώνης ο Μιχαηλίδης, ότι η προσπάθεια όλων ήταν να κεφαλοποιήσουν στη διέρεση του λαού και τις τραυματικές εμπειρίες της περίοδου του δημοψηφίσματος, όχι απλώς για να πάρουν επευράδευση τα συγκυβερνώντα κόμματα, αλλά για να προσπαθήσουν να συνθλίψουν και να αφαιρέσουν οποιαδήποτε προοπτική εξουσίας από την αντιπολίτευση. Αν λείψει αυτόν το αντίπαλο δέος, δηλαδή η αντιπολίτευση όχι απλώς να ελέγχει και να κρίνει, αλλά να υπάρχει η προοπτική της για την εναλλαγή της εξουσίας που είναι το αποκορύφωμα της. Επομένως, εγώ δεν θα πέσω, δεν θα ακολουθήσω τον φίλο μου τον Αντώνη σε ερωτήσεις αυτού του τύπου, οι οποίες συζητήθηκαν στο έπακρον. Ούτε θεωρώ ότι είναι ο εξομολογητής μου ή ο εξορκιστής μου για να του δώσω απαντήσεις που πάνε μέχρι από τις ιδέες Γκάλι και ξέρω εγώ τι, κάτι που δεν ξέρω τι εννοεί με εκείνον το οποίο εννοεί. Αλλά έχω να απευθυνθώ προς τους νέους ανθρώπους, κύριε Τσαλάκη. Κάτε πέρσι και καλύτερα, κύριε Κασουλίδη, και την βία για λύση. Άστε τα αυτά. Και την βία για λύση. Έχω να απευθυνθώ προς τους νέους ψηφοφόρους. Είδα ότι και σε αυτούς που λένε ότι δεν θα πάνε να ψηφίσουν είναι το μεγαλύτερο ποσοστό. Και σε αυτούς που προβληματίζονται είναι το μεγαλύτερο ποσοστό. Εγώ τους καλώ να προσέλθουν στις κάλπες. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός μέσα από την Ευρωβουλή και μέσα από την δράση του στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα έχει να προσφέρει πολιτικές για το δικό τους μέλλον. Αλλά ακόμα και αν δεν θέλουν να ψηφίσουν τον Δημοκρατικό Συναγερμό, στις κάλπες να πάνε. Εκείνο που έχει σημασία, και εδώ είναι που θα αναφερθώ σε κάτι που σας προειδέασα προηγουμένως, είναι οι πολιτικοί νέοι, οι νεαροί στην ηλικία και οι νέοι εισερχόμενοι, τουλάχιστον αυτοί να μην περιπέσουν στα αμαρτήματα ημών των παλαιών. Και όταν υπάρχει νέος υποψήφιος και θέροντης και μιλά και λέει ότι ξεφορτωθήκαμε τον Κληρίδη, ενώ γνωρίζω και σέβομαι τον πρόεδρο Παπαδόπουλο και τον εκτιμώ και καθ' όλη τη διάρκεια της πολιτικής του σταδιοδρομίας, αν και είχε άπειρες διαφορές πολιτικών εκτιμήσεων με τον πρόεδρο Κληρίδη, ποτέ δεν μίλησε απαξιωτικά για τον ίδιο και ποτέ χωρίς σεβασμό. Δεν θεωρώ ότι είναι αποδεκτό νεαροί πολιτικοί να μιλούν με αυθάδεια, με αλαζονία και με έπαρση, και πιστεύω και αναμένω όχι από τον πρόεδρο Παπαδόπουλο για οικογενειακούς λόγους, αυτόν μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν, αλλά από τον πρόεδρο του Δίκο αναμένω να διαχωρίσει τη θέση του από τον κύριο Νικόλα Παπαδόπουλο. Ευχαριστώ κύριε